με τον Ιαβέρη, συνεχίζαμε ένα τελαχωμένο έσκορ να έχουμε τεχνικούς χρόνους και αυτός ο αγώνας νομίζω ότι κοστούμενει και μείνει αξέκαστο μου και συμπεντάσου. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Νάτος λοιπόν ο οδηγός που θα πάθει με το νούμερο 14 θα είναι ο πρώτος που σειρά εκκίνησης. Είναι ο Πάολο Νόμπρε που έχει μαζί του τον Έντου Πάολα και είναι και οι δύο Βραζιλιάνοι με Μίνι Κούπερ, Τζον Κούπερ Works. Η εμπλοκή λοιπόν του Πάολο Νόμπρε είναι σε ράλι από το 1999. Το ντεμπούτο του ήταν στο ράλι Αργεντινής του 2006. Έχει 17 εκκινήσεις. Ο συνοδηγός του, ο Έντου Πάολα, το 2011 ήταν αντιπρόεδρος της γνωστής ποδοσφαιρικής ομάδας Παλμέιρα, Στάκη. Περιμένουμε λοιπόν τον Δήμαρχο Αθηναίων, τον κύριο Γιώργο Καμίνη, να δει να δώσει σημαία. Ο Δήμαρχος ο οποίος έχει αγκαλιάσει κυριολεκτικά το ράλι Ακρόπολης και τον ευχαριστούμε για αυτό. Last night, but okay, it was my mistake, but okay, it's long rally and it's my favorite rally which I Λοιπόν, μια έξοδο στο qualifying stage όπως το ρώτησα, είχε ένα κλατάρισμα στο εμπρός αριστερό ελαστικό, ένας πολύ σκληρός αγώνας λέει, έχει ξανατρέξει το ράλι Ακρόπολης και πιστεύει ότι θα καταφέρει να κάνει το καλύτερο δυνατό από. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα μας πει ο Μίκο. Hello Miko, word to your fans. Well, it's, you know, that is some of the people around here. 28 ετών ο οδηγός, 57 ο συνοδηγός. Τους χωρίζουν αρκετά χρόνια και φυσικά μεγάλες εμπειρίες. Καλό δρόμο και καλή επιτυχία! Αν αρχίσουμε να μετράμε από το 2004, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και 2011 θα βρούμε 8 παγκόσμια πρωταθλήματα και ο Σεβαστιάν Λέβο 8 φορές παγκόσμιο πρωταθλητής νικάει τον ένα τον τίτλο, περιμένει το χειροκρότημα όλων σας, προηγείται στην βαθμολογία του παγκοσμίου πρωταθλήματος ράλι, έχει κερδίσει τους 3 από τους 5 αγώνες φέτος, άνοιξε την αυλαία στο Μονακό, κέρδισε και στο Μεξικό στάτο. Ο πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής του 58ου Ράλι Ακρόπολης, ο κ. Βασίλης Δεσποτόπουλος, θα δώσει την εκκίνηση. Πάμε να δούμε όμως τι θα μας πει ο πιο πρόσφατη φέτος στη Σουηδία, στα χιόνια. Ο Γιάννη Μακλάτβρας δεν έχει καταφέρει μέχρι τώρα να επιβεβαιώσει μάλλον όσους πιστεύουν πως κάποια στιγμή θα γίνει πρωταθλητής. Φέτος έχει μια νίκη στη Σουηδία, αλλά παράλληλα έχει προλάβει να εγκαταλείψει 3 ολόκληρες φορές. Στην Αργεντινή συμμετείχε λόγω ενός ατυχήματος εκτός αγώνων, στο οποίο τραυματίστηκε στην πίτα. Έτσι, φέτος έχει χάσει ακόμα περισσότερο έδαφος στον δρόμο για τον τίτλο. Και ένα καλό αποτέλεσμα στο Ακρόπολης είναι ζωτική σημασία για αυτόν. Εμείς τους το ευχόμαστε ολόψυχα. So Gary, how is your health? It's pretty good, thank you. All the movements are back at 90% of the power, so but I still need to be. Ο νικητής του περσινού ράλι Ακρόπολης και τώρα τρέχει με τα χρώματα της Volkswagen ο Σεβαστιάνος Γιέ με τον Ζουλιάνη Κρασία στο δεξί κάθισμα. Πάμε λοιπόν να δούμε ο Σεβαστιάνος Γιέ, ο οποίος η σοβαρότητα της εμπλοκής της Volkswagen αποδείχθηκε και με τη συνεργασία του με τον Σεβαστιάνο Ζιέρ, ο οποίος και θα αποτελέσει την αιχμή του δόρατος στην προσπάθεια της ομάδας για τους τίτλους. Ο Γάλλος σε όλους τους αγώνες έχει αφήσει εξαιρετικές εντυπώσεις και είναι ο μοναδικός που έχει δυσκολεύσει σε μεγάλο βαθμό τον Σεβαστιάν Λεβ τα τελευταία χρόνια. Το θυμάστε πολύ καλά και από πέρσι. So, Sebastian, you win last year of the rally. Can you repeat it this year? Of course not. I don't have the car to. Και καλή επιτυχία στο πλήρωμα, χειροκροτήστε τους. Μπράβο τους λοιπόν, κάνουν και αυτή τη δικιά τους προσπάθεια. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά στο 58ο Ράλι Ακρόπολης. Και φυσικά πλέον από εδώ και πέρα μπαίνουμε στην κατηγορία Production. Production WRC λοιπόν με τον Μπενίτο Κουέρα, ο οποίος έχει κέρδισει συναδηγό τον Μπόρχια Ροζάντα. Ο Μπενίτο Κουέρα είναι από το Μεξικό, είναι 27 ετών. Και φυσικά έχει 97 βαθμούς στο PWRC. Πλέον με ένα δεκάρι, το οποίο θα το δούμε και αυτό μέσα στις ειδικές διαδρομές. Μην ξεχνάτε, 6 και 28 ξεκινάει η Κινέτα, η πρώτη ειδική διαδρομή του αγώνα. Και φυσικά τα παιδιά θα γυρίσουν στο Λουτράκι, όπου θα ξεκουραστούν για να ξεκινήσουν αύριο την προσπάθειά τους στις 6 ώρα το πρωί, παρακαλώ.
Πάμε λοιπόν να πούμε λοιπόν, Τάκη, πάμε για την εκκίνηση του πληρώματος. Να παρακαλέσουμε τον Δήμαρχο Λουτρακίου να έρθει κοντά μας. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Λογοθέτη, ελάτε να δώσετε εκκίνηση παρακαλώ. Κύριε Δήμαρχε, ελάτε. Η κίνηση λοιπόν για τον Μπουέρα και τον Ροζάτα με το νούμερο 38. Τι έφαγε δέντρο. Έχει φάει δέντρο αυτή. Δέντρο. Η μέρα. Α, ναι. Εντάξει, κανένα στήλο έχει πέσει. Το Mitsubishi πήρε μπροστά λοιπόν Lancer Evo 10 και φεύγει και περιμένουμε τον συναγωνιστή, αν θέλετε τον έτερο διεκδικητή του τίτλου στο Production WRC, τον Νικολά Φούξ, ο οποίος με συνοδηγό Φερνάντο Μουσάνο. Ένα πλήρωμα από την Αργεντινή είναι ο συνοδηγός. Από το Περού ο οδηγός, Νικολά Φούξ. Λοιπόν, στο παρόν πειράσα λοιπόν, WRC STI, έχουμε 68 βαθμούς στο production WRC. Θέλω λοιπόν το χειροκρότημα όλων σας, είναι η Λουίς Κουκ από την Μεγάλη Βρετανία, έχοντας συνοδηγό τον Στέφαν Ντέιβιτς επίσης από την Βρετανία. Εγώ θα έλεγα να βγει έξω η οδηγός. Θα βγει, για κοιτάξτε, για χειροκροτήστε παρακαλώ. Η ομορφιά δεν πρέπει να κρύβεται ποτέ. Λουίς Κουκ λοιπόν, Μεγάλη Βρετανία, 25 ετών κυρία Κουκ, με Ford Fiesta ST, 18 βαθμοί στο φετινό Production WRC. Τώρα στο Production WRC. Και ο συνοδηγός είναι ο Παύλο Σερεπίνη. Δικό μας Τάκη. Ο Σπύρος ο Παυλίδης λοιπόν, συνοδηγό τον Νίκολα Κλίνγκερ, Κύπριος και Γάλλος ο συνοδηγός με ένα Ford Fiesta RS WRC. Ο Σπύρος Παυλίδης είναι από την Κύπρο μας, είναι ηλικία 40 ετών και το αυτοκίνητό του είναι ένα Ford Fiesta WRC. Ο Νίκολας Κλίνγκερ είναι ο συνοδηγός του. Χειροκροτήστε τους. Σπύρος Παυλίδης. Σπύρο. Αγωνίζεστε στο Rally Acropolis με ένα αυτοκίνητο WRC, πιστεύετε ότι... Δεν ήταν από τις έτσι, δεν ήταν από τις κάθετα, είναι έτσι. Έχετε αρκετή εμπειρία από το δικό μας άτομα. Και μπρος και πίσω, είναι έτσι. Το εύκολο λόγος όμως αν αυτό πρόκειται να ταιριάξει στο δικό σας Λίγο λάμπρο, πιο μπροστά, λίγο πιο μπροστά, έτσι. Κυρίες και κύριοι, υποδεχόμαστε το πρώτο ελληνικό πλήρωμα με τους Έλληνες πρωταθλητές. Λάμπρος Κύρκος, Γιώργος Πολυζώης του Eco Racing Team με Mitsubishi Evo 9. Πάω λοιπόν κοντά στο Λάμπρο. Καλώς ήρθατε, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι το πρώτο βάθο που κάνουμε. Στο πρώτο ευχαριστούμε και σε Τι κάνεις το πρώτο εγώ? Εγώ. Πώς είναι? Δεν το έχεις ξανακάνει. Δεν το έχεις ξαναδεί τώρα, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Είναι δύσκολο. Είναι ο γιος του Λεωνίδα. Μάλιστα. Η πρώτη σήμερα η κατακτήρια, πώς την είδες? Μεγάλος. Είχατε περάσει πολλά χρόνια. Να πούμε και λίγο τι σκοπεύετε να ακολουθήσετε. Γυρίστε πίσω. Πέρυσι μεταξύ των ελληνικών συμμετοχών στο Rally Acropolis και αυτή πολύ σημαντικό στα χρώματα της ECO. Mitsubishi Lancer Evo λοιπόν για τον Δημήτρη Ψήλο και τον Κώστα Κόντο. Τους ξέρουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια με τον Δημήτρη, τουλάχιστον έχουν τρέξει πολλούς αγώνες μαζί. Δημήτρη, για έτσι παρόλο, κάνει το χειρόφωνο, εντάξει. Λοιπόν, για ένα λίγο. Λοιπόν, να σας καλωσορίσουμε, καταρχήν να ευχηθούμε καλή επιτυχία Κωστή. Δημήτρη, φέτος νομίζω ότι έχετε προσαρμοστεί καλύτερα με τα μάτια και καλύτερα προετοιμασμένοι και περιμένουμε πολλά πράγματα από εσάς. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο που είναι εδώ, που μας παρακολουθεί, το βασικό μας χωριό, την Eco Racing Team.
Και εμείς η συμμετοχή μας θα πάμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε για να καταφέρουμε μια ψηλότερη θέση στην γενική εκπαίδευση. Από ό,τι βλέπεις το παιδί του είναι ακράτο, αν φύγει μόνο του, έτσι, καταλαβαίνεις. Τι ρυθμό θα ακολουθήσουμε, τι βλέπουμε για τον αγώνα? Εντάξει, είναι μεγάλος ο αγώνας, θα ξεκινήσουμε κάπως γρήγορα και στο τέλος να πάμε καλό ψηλά. Ευχόμαστε ολόψυχα καλή επιτυχία, κυρίες και κύριοι. Δημήτρης Ψηλός, ο πιο γρήγορος δάσκαλος οδήγησης, μην το ξεχνάμε. Κώστας Κόντος, ο συνοδηγός του, πιο καλοί φίλοι που εδώ και πάρα πολλά χρόνια μοιράζονται τα κόκπιτ των αγωνιστικών αυτοκινήτων που συμμετέχουν. Ευχόμαστε ολόψυχα καλή επιτυχία στο πλήρωμα, το οποίο τρέχει WRC και συμμετέχει φυσικά και στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ράλι. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι γίνεται εκ παραλλήλου και αυτό. Καλό δρόμο και καλή επιτυχία! Το 2009 συμμετέχει σε αγώνες κυρίως στην Πολωνία και στις σκανδιναβικές χώρες. Το 2010 ακολούθησε το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ράλι και το καλύτερο του αποτέλεσμα ήταν η δεύτερη θέση στο Ράλι Έλπα. Είναι παλιός και καλός και γνωστός γνώριμος. Πέρσι έκανε 3 αγώνες στο Production WRC και ήταν επίσης δεύτερος στον τεμπούτο του στη Σουηδία. Ευχόμαστε λοιπόν καλή επιτυχία στο πλήρωμα. Φέτος πιστεύουμε με την εμπειρία που έχουμε αποκτήσει όλη τη χρονιά, αν και δεν το έχουμε τρέξει, είναι θεωρητική εμπειρία, μηχανολογική, να πάμε πολύ καλύτερα. Ήδη και πέρσι βέβαια η λαμπορία ήταν πάρα πολύ καλό, αλλά εκτός του καλού το καλύτερο. Εμείς το ευχόμαστε ολόψυχα, άλλωστε και η εγγύηση που λέγεται στο όνομα του Νίκου Μουτσάκη, ενός παλιού και έμπειρου συνοδηγού, πάνω από 30 χρόνια. Γεράσαμε. Νομίζω ότι τα λέει όλα. Εμείς λοιπόν θα σας ευχηθούμε ολόψυχα καλή επιτυχία να έχετε. Στο WRC κανονικά και φυσικά εννοείται και στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ράλι. Έχουν 7 ελληνικά πληρώματα που συμμετέχουν και στο WRC και στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ράλι. Καλό δρόμο, καλή επιτυχία λοιπόν το πλήρωμα και πάμε για τη συνέχεια. Εδώ λοιπόν έχουμε την πυροσβεστική υπηρεσία να είναι κοντά μας. Κυρίες και κύριοι, ο Γιάννης Ζούνης, τον είχαμε συνηθίσει πριν μερικά χρόνια σε δικίνητο αυτοκίνητο, ένα MG, έχοντας δίπλα του τον πολύπειρο Γιάννη Πατρικούση, Μιχάλη Πατρικούση, νομίζω ότι είναι το καλύτερο. GMLAS, της Όπερμαν, το πω έτσι καλύτερα, στην Ελλάδα, να έρθει να δώσει εκείνη στο πλήρωμα. Για να δούμε λοιπόν, Χάρη, για κατεβείτε από το αυτοκίνητο, λίγο κατεβείτε. Ο Ανδρέας τι έπαθε δηλαδή? Κυρίες και κύριοι, Ανδρέας Περίδης, Χάρης Καλτσούνης. Έλα Χάρη. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Ποιο Ακρόπολης είναι αυτό? Σε δεκαετίες ή σε... Ό,τι θες. 38ο Ακρόπολης. 39 ετών ο Χάρης 38 Ακρόπολης. 25. Λοιπόν, πώς θα βλέπεις τα πράγματα φέτος? Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας, αγαπημένος, είναι σκληρός, δύσκολος, πονηρός και πρέπει να σκεφτεί κανείς πιο πονηρά για να μπορείς να το κρατήσει.
Έλα πιο μέσα για να ανοίξουν λίγο. Μήπως κι αν. Oh,